Το JoJo Part 7 είναι γεγονός. Και μιας και που θα είναι σύντομα στις οθόνες μας, πιστεύω πως είναι η τέλεια στιγμή να επιστρέψω, μετά από ένα χρόνο, στο ranking μου για τα JoJo Parts. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο δεύτερο μέρος της σειράς, στην οποία εγώ και η κοπέλα μου θα κάνουμε rank όλα τα JoJo Parts, ποια είναι τα καλύτερα, ποια τα χειρότερα, κρίνοντας τα κυρίως με βάση την ιστορία, τους χαρακτήρες, το animation και γενικά πόσο δένει μεταξύ του όλο το πακέτο, πόσο διασκεδαστικό, πόσο καλό είναι συνολικά το κάθε part. Υπενθύμηση, σε αυτό το βίντεο θα υπάρχουν spoilers για το part 1 και το 2, οπότε όσοι έχετε δει ήδη αυτά τα parts καθίστε εδώ, οι υπόλοιποι πηγαίνετε δείτε τα, πιστέψτε με, αξίζουν. Αυτά λοιπόν, πάμε να μπούμε στο ψητό της υπόθεσης. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το δεύτερο part της τρελής JoJo περιπέτειας και τολμώ να πω από τώρα πως αυτό το part είναι ίσως το πιο τρελό απ' όλα. Δηλαδή και τι δεν έχουμε. Vampires, check. Ναζί, check. Αθάνατους 6 άντρες που θέλουν να γίνουν τα κυρίαρχα πλάσματα στον κόσμο και να κατακτήσουν το πλανήτη, επίσης check. Αλλά ας το πάρουμε από την αρχή. Γνωρίζουμε πρώτα απ' όλα τον Τζόσεφ. Ο Τζόσεφ είναι το παιδί του μωρού που έκανε η Έρινα, αν θυμάστε από το πρώτο part που σώθηκε με τη βάρκα, κάνοντας τον λοιπόν εγγόνι του Τζόναθαν. Ως εγγονός του Τζόναθαν λοιπόν, ο Τζόσεφ έχει κληρονομήσει τη δύναμη του χαμών από τον παππού του και παρότι είναι οξύθυμος, αλαζόνας και λίγο χαζόβλακας, τη χρησιμοποιεί κυρίως για καλό σκοπό. Αφήνοντας για λίγο τον Τζόσεφ, πηγαίνουμε στην ομάδα του Speedwagon που έχει ανακαλύψει έναν αρχαίο ναό από τον οποίο προέρχονταν η μάσκα του Dio, αυτή από το πρώτο part. Ο Straits όμως, που αν θυμάστε στο πρώτο part ήταν με το μέρος μας, έχει τυφλωθεί από τη δίψα του για την αιώνια ζωή, προδίδει τον Speedwagon, δηλώνει τον κρυφό θαυμασμό του για τον Dio, που, I mean, who wouldn't, γίνεται vampire και αυτός πηγαίνει να σκοτώσει τον Joseph για να πάρει εκδίκηση για τον θάνατο του Dio. Παίζει λίγο ξυλίκι μεταξύ τους, ο Joseph νικάει, αλλά όταν φαινόταν ότι όλα τελείωσαν, ο Straits του πετάει κάτι για κάποιους καβλιάριδες ονόματι Pillarmen, τους οποίους ο Straits ελευθέρωσε μετά από τον χιλιάδων ετών ύπνο τους. Κάπως έτσι λοιπόν αρχίζει η ιστορία του δεύτερου part του JoJo. Για να μην πολυλογώ θα τα περάσω λίγο γρήγορα από εδώ και πέρα, αλλά θα σας υπενθυμίσω λίγο τι γίνεται μετά. Κάτι τέτοιο λοιπόν ψηλιάστηκαν και οι Γερμανοί Ναζί και κατάφεραν να πιάσουν έναν Pillarman εχμάλωτο, το Σαντάνα, την ίδια στιγμή που ο Τζόσεφ πηγαίνει προς το μέρος τους. Με το που οι Γερμανοί ξυπνάνε το Σαντάνα, καταλαβαίνουν το λάθος τους, αφού αυτό το τέρας ελευθερώνεται και τους σκοτώνει όλους. Ο Τζόσεφ κάνει team up με τον Στρόχαϊμ, έναν Γερμανό λοχαγό, για να σταματήσουν το Σαντάνα, πράγμα που μετά από πολλούς τραυματισμούς και ξύλο δεν καταφέρνουν. Ο Τζόσεφ πηγαίνει στην Ιταλία που γνωρίζει τον Σίζαρ, εγγονό του Ζέπελη, από το πρώτο part αν θυμάστε. Βρίσκουν τους Pillarmen και αυτοί ξυπνάνε σε ίσως το πιο iconic scene και theme song από όλο το JoJo. Ο Τζόσεφ τρώει φοβερό ξύλο, αλλά αντί να πεθάνει κάνει gaslight λίγο τους Pillarmen, κάνοντας μια συμφωνία μαζί τους ότι αν αυτοί τον αφήσουν να ζήσει θα τους πολεμήσει μετά από έναν μήνα, όταν αυτός θα είναι πολύ πιο δυνατός και θα έχουν ένα πολύ πιο ενδιαφέρον fight. Αυτοί συμφωνούν, βάζοντας μέσα του 2 δαχτυλίδια που θα τον σκοτώσουν αν δεν κρατήσει την υπόσχεσή του. Γνωρίζουμε τη Λίσα, μια χαμόν user που που θα τους κάνει εκτενή προπόνηση στο χαμόν τους, μπας και έχουν καμιά ελπίδα να νικήσουν. Μετά το training εμφανίζεται ο AC/DC, πλακώνεται με τον Τζόσεφ όπου και χάνει, και έτσι ο Τζόσεφ ελευθερώνεται από ένα από τα 2 δαχτυλίδια που έχει μέσα του. Και μετά από αυτό το struggle με τον AC/DC, ο Τζόσεφ έχει λίγο sexual tension με τη Σούζι, μια maid τύπισσα της Λίζα. Ο Σίζαρ βρίσκει τον Γουάμ και μετά από ένα πολύ close fight ο Σίζαρ χάνει και πεθαίνει, αλλά ο Γουάμ ως ένδειξη εκτίμησης προς τον Σίζαρ αφήνει το αντίδοτο για τον Τζόσεφ, ελευθερώνοντάς τον από το τελευταίο κέρς. Την ίδια στιγμή όμως ο Τζόσεφ βρίσκει το πτώμα του Σίζαρ και έχουμε αυτό το iconic scene. Μετά ακολουθεί το fight του Τζόσεφ με τον Γουάμ, το οποίο κρατάει αρκετή ώρα και είναι πολύ close, αλλά έχει ως τελικό νικητή τον Τζόσεφ. Ο Κάρς φαϊτάρει τη Λίζα, την οποία νικάει και παίρνει από αυτήν μια αρχαία πέτρα η οποία μπορεί να του δώσει τρομερές δυνάμεις. Με την πέτρα τώρα δικιά του, ο Κάρς ολοκληρώνει τη μεταμόρφωσή του στην απόλυτη μορφή ζωής και τώρα μπορεί να μετατραπεί και να ελέγχει όλα τα ζωντανά όντα όπως θέλει αυτός, μέχρι και τον ίδιο του τον εαυτό δηλαδή, πλάς γίνεται στην κυριολεξία θάνατος και οφείλω να πω πως του καραπάτεγα έναν. Ο Τζόσεφ χέζεται πάνω του και αρχίζει να τρέχει μπαίνοντας σε ένα πολεμικό αεροπλάνο και πηγαίνουν το fight εν αέρια. Ο σχεδόν cyborg πια Στρόχαϊμ έρχεται να βοηθήσει τον Κάρς, ενώ αυτοί οι δύο, ο Κάρς και ο Τζόσεφ δηλαδή, κατευθύνονται με το αεροπλάνο σε ένα ηφαίστειο, στο οποίο πέφτει μέσα ο Κάρς, αλλά οι άλλοι δύο, ο Στρόχαϊμ και ο Τζόσεφ, το αποφεύγουν ίσα ίσα.
Ο Κάρς όμως, επειδή υπενθύμηση είναι literal αθάνατος, βγαίνει έξω από τη λάβα χωρίς να έχει πάθει τίποτα, κόβοντας το χέρι του Τζόσεφ. Και ενώ όλα φαίνονται χαμένα και ο Τζόσεφ είναι σχεδόν έτοιμος να πεθάνει, χρησιμοποιεί το κατά εκατοντάδες φορές πιο δυνατό χαμόν που έχει πρόσφατα αποκτήσει ο Κάρς εναντίον του, κάνοντας τον να χτυπήσει το ηφαίστειο, το οποίο με τη σειρά του εκρήγνεται βία, στέλνοντας τον Κάρς στο διάστημα, καταδικάζοντας τον να περιπλανιέται παγωμένο στο σύμπαν για πάντα. Αυτή λοιπόν είναι πάνω κάτω η ιστορία του Part 2. Το Battle Tendency για μένα είναι κάτι ξεχωριστό, να πω την αλήθεια. Ποτέ μου δεν έχω ξαναδεί κάτι τόσο χαζό, κάτι που βγάζει τόσο λίγο νόημα, κάτι που μερικές φορές φαίνεται λες και δεν προσπαθεί καν να είναι στην τελική τόσο απίστευτα ωραίο. Γιατί, don't get me wrong, ποτέ μου δεν θα έλεγα ότι το Part 2 είναι καλογραμμένο story με deep χαρακτήρες και τέλειους villains. Γιατί δεν είναι, αλλά δεν προσπαθεί να είναι. Το Part 2 δεν προσπαθεί να είναι σοβαρό shonen με γαμάτες μάχες, για παράδειγμα. Είναι χαζό, αλλά αυτό ακριβώς θέλει να είναι. Ταυτόχρονα είναι υπερβολικά μοναδικό και σε κρατάει κολλημένο στην οθόνη σου μόνο και μόνο μέσα από τη μοναδικότητά του αυτή. Και έχω ξαναπεί, τουλάχιστον για το δικό μου γούστο, ότι το καλύτερο χαρακτηριστικό που μπορεί να έχει ένα άνιμε για να θεωρείται καλό από μένα είναι το να μου προκαλεί το αίσθημα του ότι δεν θα ξαναδώ ποτέ ξανά κάτι παρόμοιο με αυτό που μόλις είδα. Και δεν θα μπορούσα να σκεφτώ καλύτερη φράση για να περιγράψω το Battle Tendency. Γι' αυτό το λόγο βλέπετε, η γνώμη μου για το part είναι πως το Battle Tendency ίσως και να είναι ανάμεσα στα καλύτερα ανime που έχω δει γενικά. Ξεκινώντας από τους χαρακτήρες, ο Τζόσεφ είναι ο καλύτερος Τζότζο που θα δούμε ποτέ για εμένα, άνετα. Λατρεύω το χαζό υπεροπτικό του χαρακτήρα, το χιούμορ του, το πόσο ηλίθιος αλλά και ταυτόχρονα έξυπνος και εφευρετικός είναι, το πόσο εκφραστικός είναι, το πόσο εύκολα μπορεί να αλλάξει τα συναισθήματά του ανάλογα με το τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή και άλλα. Αν όχι ο τέλειος πρωταγωνιστής που θα μπορούσε να έχει ένα τέτοιου είδους άνιμε γενικά, τότε σίγουρα για μένα είναι ο τέλειος πρωταγωνιστής στο JoJo format. Ο Αράκι δεν θα μπορούσε να έχει γράψει κάποιον καλύτερο πρωταγωνιστή για το Part 2 όσο και να προσπαθούσε, ακόμα και με την εμπειρία που έχει σήμερα. Ο Σίζαρ ήταν για μένα ένας άλλος σχετικά καλός χαρακτήρας και γενικότερα αρκετά underrated θα έλεγα από το community. Η χημεία του με τον Τζόσεφ είναι τέλεια από την αρχή ως το τέλος και είναι δύο άτομα που είναι τέρμα αντίθετοι και ανταγωνιστικοί χαρακτήρες και δίνουν στην αρχή την εντύπωση ότι μισιούνται, μόνο και μόνο για να γίνουν κολλητοί φίλοι που πραγματικά νιώθεις ότι νοιάζονται ο ένας για τον άλλον όσο προχωράει η ιστορία. Επίσης, τι genius move από τον Αράκι να μην τους κάνει αντίθετους χαρακτήρες, όπως είχαμε στο Part 1 με τον Dio και τον Τζόναθαν, αλλά πάνω κάτω να τους κάνει παρόμοιους και γι' αυτό ακριβώς να μισιούνται αρχικά. Επειδή είναι και οι δύο πολύ ανταγωνιστικοί και πολύ εγωιστές και πολύ ξεροκέφαλοι και γι' αυτό ταιριάζουν τόσο καλά μεταξύ τους στην τελική. Για τη Λίζα Λίσα, για τον Smokey και για τον Stroheim δεν θα μιλήσω ιδιαίτερα. Μόνο για τη Λίζα Λίζα θα πω λίγο πως ωραίο το twist με το ότι όχι μόνο αυτή είναι η μάνα του Τζόσεφ, αλλά και το θετό παιδί της Έρινας που έσωσε αυτή από το πλοίο, κάτι που έρχεται natural στην ιστορία και κάνει σκηνές πολύ πιο αστείες. Επίσης good. Εκεί που θέλω να κάτσω όμως είναι στους villains, τους Pillarmen. Για κάποιο λόγο παίρνουν πολύ hate που δεν καταλαβαίνω. Sure, όπως είπα πριν, δεν τους λέει και κάποιος τους πιο καλογραμμένους villains του κόσμου, αλλά για τους σκοπούς του Part 2, ο ρόλος τους είναι πάνω κάτω τέλειος. Δίνουν πολύ βάθος στο ήδη υπάρχουν lore με τις μάσκες και ταυτόχρονα μας εξηγεί τέλεια την προέλευσή τους και τον λόγο ύπαρξης των Pillarmen και των ασχών γενικά. Ο Wham και ο Cars για μένα είναι αρκετά memorable villains που μας έδωσαν κάποιες από τις καλύτερες στιγμές στο JoJo και παρότι δεν είναι ιδιαίτερα deep χαρακτήρες, ο ρόλος τους είναι περισσότερο για την προώθηση του plot και για την εκβάθυνση των χαρακτήρων που προσωπικά εγώ δεν έχω θέμα με αυτό. Πάνω απ' όλα όμως αποτελούν μια φυσική και έξυπνη εξέλιξη από τα κλασικά vampire που βλέπαμε στο Part 1, ενώ ταυτόχρονα φαίνονται σχεδόν ανίκητοι και σαν μια επικείμενη απειλή, την οποία οι ήρωές μας θα ξεπεράσουν με τους πιο δημιουργικούς τρόπους μετά. Μιλώντας όμως για δημιουργικότητα, η ιστορία του Battle Tendency ακολουθεί παρόμοιους ρυθμούς. Έμεινα άφωνος από το πόσο καλά δένουν οι χαζομάρες του Τζόσεφ με τη σοβαρότητα της κατάστασης και το πόσες φορές η ιστορία απλά αλλάζει από σοβαρό σε αστείο συνεχόμενα. Τα tone shifts σε αυτό το part είναι καταπληκτικά και δεν σε αφήνει ποτέ να βαρεθείς, δίνοντας σοβαρό και αστείο πολλές φορές ταυτόχρονα. Πραγματικά δεν υπήρχε ούτε ένα επεισόδιο που να με κούρασε, ίσως με μοναδική εξαίρεση αυτό με τον εγκέφαλο του AC/DC αν το θυμάται κανείς. Εκτός αυτού όμως, δεν νομίζω ότι έχω ξαναδεί καλύτερο pacing σε anime ποτέ μου. Τίποτα δεν νιώθεις ότι τραβάει και όλα τα mini arcs από τον Straight, από τον Santana, το Training Arc και τα Battles
κρατάνε τόσο όσο ακριβώς θα έπρεπε και τίποτα δεν κουράζει και τίποτα δεν τρέχει. Μιλώντας για σοβαρό και αστείο, ξέρω ότι πολλά άτομα έχουν πρόβλημα με το τέλος, κάτι που εγώ προσωπικά δεν καταλαβαίνω, αφού είναι ένα από τα αγαπημένα μου σε όλο το JoJo. Το anime έχει εξοδέψει όλο του τα επεισόδια, μαθαίνοντας μας ότι δεν φοβάται να είναι υπερβολικό και να αναστρέφει προσδοκίες. Φυσικά, όταν ένα αθάνατο όν όπως ο Cars νικέται από κάτι τόσο απλό και τόσο ηλίθιο όσο μια έκρηξη ηφαιστείου που τον στέλνει στο διάστημα και αυτός παγώνει, ενώ φωνάζει στον Τζόσεφ «Ήταν όλα στο σχέδιο ως αυτό!» Και αυτός απαντάει «Ναι, τα είχα σκεφτεί όλα ακριβώς έτσι από την αρχή», ενώ μέσα του λέει «Τι μαλακίες λέω, δεν έχω ιδέα τι έγινε μόλις τώρα». Αυτό είναι ένα τέλειο αστείο ending σε μια εξ αρχής τρολιά σειρά που δεν παίρνει τον εαυτό της σοβαρά και δεν φοβάται να το δείξει. Προσωπικά για εμένα είναι ταυτόχρονα και από τα πιο αστεία αλλά και από τα πιο καλά endings που έχω δει στο JoJo. Κάτι που θα μου μείνει αξέχαστο και ως μία από τις καλύτερες στιγμές που έχω δει σε anime γενικότερα. Η ιστορία λοιπόν του Part 2 ξεχυλίζει από κλασικά JoJo moments και για μένα είναι το part που μου έρχεται πρώτο στο μυαλό όταν σκέφτομαι χαζό JoJo humor. Ίσως να μην είναι το πιο καλογραμμένο, αλλά είναι σίγουρα το πιο αστείο και απολαυστικό JoJo part για μένα. Τέλος, το animation, παρότι έχει κάποια από τα μικροπροβλήματα του Part 1 και σε μερικά σημεία η κίνηση είναι λίγο στατική, φτιάχνει αρκετά από θέμα animation συγκριτικά με το Part 1, ενώ ταυτόχρονα βελτιώνει την εκφραστικότητα των χαρακτήρων, τα backgrounds και πάνω απ' όλα το art style και το character design. Σίγουρα η ατμόσφαιρά του δεν χιτάρει το ίδιο spot στον εγκέφαλό μου όσο για μένα η πανέμορφη goth αισθητική που έχει μερικές φορές στο Part 1, αλλά αυτό είναι κάτι πολύ μικρό στην τελική. Η μουσική του δεύτερου part είναι ίσως από τα καλύτερα και πιο iconic OST που έχω ακούσει σε anime στη ζωή μου και τολμώ να πω πως ο συνδυασμός του animation, art style, μουσικής και vibe που σου βγάζει αυτό το part είναι μακράν από τα καλύτερα σε όλο το JoJo. Κάθε frame σε αυτό το part είναι ένα masterpiece και ας μην μιλήσω καλύτερα για το opening, το οποίο πραγματικά πιστεύω ότι είναι από μόνο του καλύτερο από ορισμένα επεισόδια ολόκληρα σε μετέπειτα parts και άνετα το καλύτερο JoJo opening. Οπότε δεν θα κρύψω από τώρα ότι οπτικοακουστικά τουλάχιστον, το Part 2 είναι για μένα το καλύτερο JoJo part με διαφορά, κάτι για το οποίο σιγουρεύτηκα τώρα που τα έκανα όλα μαζί rewatch. Μιλώντας λοιπόν για το rewatch, ήρθε η ώρα να φέρω ξανά την επαγγελματία πάνω σε αυτά τα ζητήματα του JoJo που θα εξηγήσει full αντικειμενικά γιατί το Battle Tendency όχι μόνο αξίζει, αλλά γιατί είναι το καλύτερο in the series. Αυτό που θα πω για το Part 2 είναι ότι σίγουρα είναι το καλύτερο part από όλο το JoJo και θα σας πω για ποιο λόγο. Πρώτα απ' όλα, σίγουρα καλυτερεύει σε animation, δηλαδή το character design είναι πολύ πιο consistent από ό,τι ήταν στο Part 1, γιατί φαίνεται ότι οι artists δεν είχαν κάποιο συγκεκριμένο στυλ, αλλά νομίζω πως στο Part 2 βρήκαν τον εαυτό τους. Όλοι έχουν πολύ μοναδικό character design, που εννοείται ότι οι main χαρακτήρες είναι όλοι πουστάρες και full γυμνασμένοι, που αυτό είναι που χαρακτηρίζει και όλο στο JoJo εξάλλου. Ο Jonathan, εντάξει, είναι χαζόβλακας, όλοι το ξέρουμε αυτό όσοι έχουμε δει το Part 2 και δεν είμαστε τρελοί και λέμε ό,τι θέλουμε, γιατί όλοι ξέρουμε ότι το Part 2 τρολάρει. Είναι νομίζω το πιο trolling κομμάτι του JoJo. Ο Joseph συνέχεια, όποτε βρίσκεται σε κάποια ηλίθια κατάσταση, απλά αντί να κάτσει να το αντιμετωπίσει, κάνει ό,τι θα έκανε ο καθένας μας και λέει Let's run away ή κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι. Ningeru Dayo. Και δεν είναι εννοείται μόνο ο Joseph που υπάρχει ως χαρακτήρας που μένει στο μυαλό σου. Είναι και η Λίσα Λίσα, είναι ο Σίζαρ, ο Στρόχαϊμ, η Pillar Man εννοείται, ο Σαντάνα. Η Λίσα Λίσα μου αρέσει πολύ γιατί νομίζω είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε στο JoJo μια πολύ δυναμική έτσι γυναικείο figure. Και εννοείται πως θα δούμε και στα επόμενα parts. Εντάξει, δεν ήταν ο Dio μέσα, αλλά οι Pillar Men ήταν πάρα πολύ ωραίοι villains. Δηλαδή, μου αρέσει έτσι πως το δένουν με την ιστορία, με την ναζιστική Γερμανία, που προσπαθούν να κάνουν πειράματα, γιατί όντως κάνουν διάφορα πειράματα εκείνη την εποχή. Αλλά το δένουν με τους Pillar Men, με την μάσκα και το μεταγιόν της Λίσα Λίσα. Και τα δένουν όλα αυτά μεταξύ τους ώστε να δημιουργήσουν ουσιαστικά 3 όντα τα οποία είναι υπεράνθρωπα και δεν έχει ξαναδεί ποτέ κανείς. Είναι ωραίο αυτό γιατί ουσιαστικά μπορούμε να καταλάβουμε πώς ξεκίνησαν όλα αυτά. Και για να μην σας πρίζω και πολύ, γιατί τα είπε ούτως ή άλλως ο Χρήστος σε αυτά που λέω,
Το ending ήταν πάρα πολύ αστείο. Μπορεί κάποιοι από εσάς να το μισήσατε. Εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ αστείο που απλά ο Cars και ο Joseph τους πέταξε το γαμμένο ηφαίστειο και ο άλλος ήταν obliterated in the fucking space. Για μένα αυτό είναι καταπληκτικό ending γιατί τρολάρει. Δεν παίρνει τον εαυτό του στα σοβαρά. That's the point του Jojo. Νομίζω πως αυτά είχα να πω. Δεν έχω κάτι άλλο. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο για το part 3. Αυτά λοιπόν για το Part 2. Θα το έχετε καταλάβει σίγουρα, αλλά το Part 2 πηγαίνει πάνω πρώτο στο tier list μου και από θέμα βαθμολογίας παίρνει άνετα ένα 9,5 στα 10. Καθώς δεν έχω σχεδόν κανένα θέμα μαζί του, πέρα από την ελάχιστα περιορισμένη σε μερικές περιπτώσεις κίνησή του, αλλά και το όχι τόσο ωραίο AC/DC fight. Πολλοί έχουν θέμα με το χαμόν, αλλά εγώ προσωπικά το θεωρώ fine power. Sure, τα stands είναι πολύ πιο iconic και μπορείς να γράψεις πολύ πιο δημιουργικά και εντυπωσιακά powers με αυτά, αλλά στην τελική για μια ιστορία που γράφτηκε στα τέλη του 80, θεωρώ πως ο author έκανε ήδη φοβερή δουλειά με το να χρησιμοποιεί έξυπνα το χαμόν εδώ πέρα. Για την εποχή του είναι ήδη κάτι υπερβολικά μοναδικό. Αυτά λοιπόν από μένα. Θέλετε να με βρίσετε που το αγαπημένο μου part είναι το part 2? Τότε μην ξεχάσετε να το γράψετε στα comments μαζί με ό,τι άλλη γνώμη έχετε πάνω στο part 2 και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σίγια.